Φέτος, στόχος μας ήταν το λάδι που τόσο πολύ έχετε λατρέψει και που για 4η χρονιά βγάζουμε, να το πάρετε όλο και περισσότεροι. Γι' αυτό το λόγο, φτιάξαμε μια τεράστια ποσότητα. Θα δώσουμε φέτος και το δικό του Body Mist δώρο και η τιμή του θα κατέβει όσο ποτέ άλλοτε. 2 προϊόντα, φανταστικά προϊόντα, εξαιρετικής ποιότητας. Εγώ προσωπικά καλύτερο λάδι δεν έχω βρει στην αγορά από το δικό μας, ειλικρινά. Στην εκπληκτική τιμή, στα 25 ευρώ, 2 προϊόντα. Ένα φανταστικό λάδι 100 ml με πολύτιμο συνδυασμό ελαίων από jojoba, από μακαντάμια, από almond oil και από coconut oil και εννοείται και βιταμίνη ε. Και μαζί σας δίνουμε και το Body Mist, το οποίο έχει και αυτό τις ίδιες πέταλες λάμψης και το ίδιο άρωμα για να το ανανεώνετε μέσα στην ημέρα. Τα πιο premium προϊόντα που έχουμε αυτή τη στιγμή στην εταιρεία μας, στα 25 ευρώ από 45,90 και εννοείται ότι η τιμή θα μείνει για ένα διάστημα αρκετό ώστε να το πάρετε όλο και περισσότεροι. Ήδη τα έχετε πάρει πάρα πολύ. Θέλουμε να μπουν σε όλα τα necessaire φέτος. Μπείτε στο site μας, ανακαλύψτε την προσφορά και πάρτε τα πριν εξαντληθούν.